Ο βήχας είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα συμπτώματα που μπορεί να εμφανιστεί σε κρυολογήματα, γρίπη ή ερεθισμούς του αναπνευστικού. Αν και συχνά είναι ενοχλητικός, στην πραγματικότητα αποτελεί έναν φυσικό μηχανισμό άμυνας του οργανισμού που βοηθά να απομακρυνθούν οι βλένες και οι ξένες ουσίες από τους βρόγχους. Στην παράδοση, τα βότανα έχουν χρησιμοποιηθεί για αιώνες ως φυσικές θεραπείες για τον βήχα, προσφέροντας ανακούφιση με ήπιο και αποτελεσματικό τρόπο. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 5 δοκιμασμένες συνταγές με βότανα που μπορούν να βοηθήσουν. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Πρώτη συνταγή με τσουκνίδα. Βράζουμε φύλλα και κοτσάνια τσουκνίδας και πίνουμε 3 με 4 φορές την ημέρα. Έχει αποχρεμπτικές ιδιότητες και βοηθά στην απομάκρυνση των βλενών. Δεύτερη συνταγή με μαϊντανό. Ωφέλιμος για τους βρόγχους, μαλακτικός και αποχρεμπτικός. Βράζουμε φύλλα και κοτσάνια σε γάλα, προσθέτουμε λίγο μέλι και πίνουμε το αφέψιμα ζεστό. Τρίτη συνταγή με ματζουράνα. Σε 2 ποτήρια καυτό νερό ρίχνουμε 10 γραμμάρια άνθη και φύλλα μαντζουράνας και τα αφήνουμε 10 λεπτά. Πίνουμε 1 φλιτζάνι πολύ ζεστό με 1 κουταλιά μέλι μέσα στην ημέρα και άλλο 1 το βράδυ πριν τον ύπνο. Τέταρτη συνταγή με αγριμόνιο. Βράζουμε αγριμόνιο σε 1 λίτρο νερό. Όταν μείνει το 1 τρίτο, το κατεβάζουμε και σουρώνουμε. Προσθέτουμε 50 γραμμάρια μέλι και κάνουμε γαργάρες για ανακούφιση του λαιμού. Πέμπτη συνταγή με μελισσόχορτο. Για τον βήχα, ιδανικό είναι ένα ρόφημα με μελισσόχορτο, θυμάρι και γλυκόριζα. Πίνουμε 1 φλιτζάνι 2 με 3 φορές την ημέρα. Αυτές οι παραδοσιακές συνταγές με βότανα μπορούν να προσφέρουν φυσική ανακούφιση από τον βήχα και να υποστηρίξουν την υγεία του αναπνευστικού. Δοκιμάστε τις με προσοχή και δείτε ποια ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες σας. Για το αγριμόνιο, την μαντζουράνα, το θυμάρι, τον μαϊντανό και την τσουκνίδα υπάρχουν αρκετά και αναλυτικά βίντεο στο κανάλι μας. Πάρτε μια γεύση και αν σας ενδιαφέρει κάποιο από αυτά, βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο.